Λοιπόν, μιλούσαμε για το application, για την εφαρμογή που θα μας προειδοποιεί, που είναι οι κάμερες. Ναι, εκείνο το οποίο ανέφερε ο κύριος Χρήστος Ανδρέου είναι ότι γίνονται σκέψεις. Είμαστε στο στάδιο των σκέψεων. Εκείνο το οποίο έχουμε πρόθεση εμείς να κάνουμε είναι να γνωστοποιούμε στο ευρύ κοινό τα σημεία, κατά προσέγγιση τα σημεία όπου λειτουργούν κινητές συσκευές, όχι όμως επακριβώς. Πρόθεσή μας είναι στο μέλλον, αυτό το βλέπουμε εσωτερικά, το αξιολογούμε και όταν ληφθεί η απόφαση θα ενημερωθεί το ευρύ κοινό βεβαίως. Πρόθεσή μας είναι να παρέχεται μια ενημέρωση ως προς τους δρόμους εντός των οποίων κινείται το όχημα που μεταφέρει κινητή συσκευή φωτοεπισήμασης, έτσι ώστε το κοινό να γνωρίζει ανά πάσα στιγμή σε ποιες περιοχές ενδεχομένως θα μπορεί να συναντήσει τέτοιου είδους τεχνικά μέσα αστυνόμευσης. Τι θα λέει δηλαδή το application, προσοχή στο Στρόβολο, κάπου στο Στρόβολο περίπου υπάρχει κάμερα τροχέας. Δεν θα μας λέει προσοχή στο τάδε δρόμο. Αυτό θα το δούμε, ναι, εξαρτάται. Μπορεί έναν ενδεχόμενο είναι ότι μπορεί να παρέχεται πληροφόρηση για παράδειγμα ότι ναι, στο δρόμο Λευκωσίας, αυτοκινητόδρομο Λευκωσίας Λάρναγας, χωρίς να δίνουμε και συντεταγμένες ή επακριβώς τα σημεία όπου θα σταθμεύσει έναν όχημα που μεταφέρει κινητή συσκευή, ότι λειτουργεί αυτή η συσκευή. Μάλιστα. Και όπως έχουμε δηλώσει, αντιλαμβάνεστε ότι αυτόν το επεξεργαζόμαστε, το αξιολογούμε και είναι μέσα στα πλαίσια της λογικής που επανειλημμένα έχουμε μεταδώσει προς το ευρύ κοινό, ότι δηλαδή η αστυνόμευση, οι τροχές καταγγελίες δεν αποτελούν αυτό σκοπό. Και ότι δηλαδή η αστυνόμευση θα πρέπει να γίνεται αντιληπτή από το ευρύ κοινό, όχι ως έναν αναγκαίο μέτρο ασφάλειας, οδικής ασφάλειας και όχι ως μια δραστηριότητα η οποία αποφέρει έσοδα. Δυστυχώς κάτι τέτοιο έχει γίνει αντιληπτό από κάποιους οι οποίοι αυτό θεωρούν ότι συμβαίνει, ενώ είναι το αντίθετο. Κύριε Σίκη, πάντως μου στέλνει εδώ ένας φίλος τηλεθεατής, λέει, έχει και group στο Viber για τις κάμερες που είναι up to date συνεχώς. Και group στο Facebook έχει, που βγάζουν και φωτογραφίες, ξέρετε. Εντάξει, ο κάθε πολίτης προβαίνει σε κάποιες ενέργειες που μπορεί να κρίνει σκόπι μέσα από μόνος του. Αυτό όμως δεν μας αντιπροσωπεύει εμάς ως αστυνομία. Εμείς όταν πρόκειται να προβαίνουμε σε ανακοίνωση, θα προβαίνουμε σε επίσημη ανακοίνωση προς ενημέρωση του κοινού. Μάλιστα. Δεν θεωρούμε ότι οι πολίτες θα πρέπει να εμπιστεύονται την οποιαδήποτε ανάρτηση του οποιοδήποτε πολίτη. Ναι. Πρέπει να βλέπουν, να παρακολουθούν τις αναρτήσεις της αστυνομίας. Κυρία Σίκη, πριν σας αποδεσμεύσουμε, υπάρχουν και συσσωρευμένα πάρα πολλά πρόστιμα από τις κάμερες, τα οποία δεν έχουν αποσταλεί εδώ και πάρα πολλούς μήνες στους παραβάτες. Τι θα γίνει με αυτά? Ναι, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο τη χάνει αξιολόγηση από την εταιρεία, από την ιδιωτική εταιρεία, η οποία, να επαναλάβουμε, ότι τη χάνει της δικής μας εποπτείας. Όχι μετά να μας πείτε ότι έληξε η προθεσμία και δεν προλάβατε να πληρώσετε και θα έχετε πρόστιμο πάνω στο πρόστιμο. Προσοχή. Ναι, δεν τίθεται τέτοιο θέμα προθεσμίας, διότι η νομοθεσία έχει ήδη τροποποιηθεί. Έχουμε ήδη εξασφαλίσει και από την νομική υπηρεσία, έχουμε εξασφαλίσει τη διαβεβαίωση ότι ακόμη και να παρέλθει αυτό το χρονικό διάστημα δεν τίθεται ζήτημα, δεν τίθεται οποιοδήποτε πρόβλημα στον εντοπισμό και στην παράδοση του οποιοδήποτε συστημένου εγγράφου, είτε πρόκειται για εξώδικο πρόστιμο, είτε πρόκειται για επιστολή. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή να είστε καλά, καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν για τους δρόμους και τις κάμερες της τροχέας. Πολύ μεγάλη προσοχή. Αν είστε ειδικά μέσα σε αυτά τα group που λένε, ξέρετε και πού βρίσκονται οι κινητές κάμερες σε ζωντανό χρόνο. Πάμε να καλωσορίσουμε Αντρέα Στυλιανού, εκπρόσωπο τύπου του Υπουργείου.